πλαίσιο του έργου Life InfoCycle θα δούμε πώς πρέπει να γίνεται η διαχείριση μικρών και μεγάλων συσκευών όταν αυτές παραληφθούν και αποθηκευθούν στη μονάδα επεξεργασίας. Το σύνολο των πρακτικών που θα παρουσιάσουμε σήμερα προκύπτει από τις απαιτήσεις των προτύπων διαχείρισης. Οι κατηγορίες 4, 5 και 6 περιλαμβάνουν το σύνολο των συσκευών που δεν ανήκουν στις πρώτες 3 κατηγορίες και έχουν ως κοινό χαρακτηριστικό την ομαδοποίησή τους βάσει εξωτερικών διαστάσεων. Μεγάλες συσκευές θεωρούνται αυτές των οποίων οποιαδήποτε εξωτερική διάσταση είναι μεγαλύτερη των 50 εκατοστών. Για παράδειγμα, τέτοιες συσκευές είναι τα πλυντήρια, οι κουζίνες, τα φωτοτυπικά μηχανήματα και οι θερμοσύφωνες. Μικρές θεωρούνται οι συσκευές των οποίων καμία εξωτερική διάσταση δεν ξεπερνάει τα 50 εκατοστά. Οι μικρές συσκευές χωρίζονται σε 2 επιμέρους κατηγορίες. Στον εξοπλισμό πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών, όπως τηλέφωνα, υπολογιστές και εκτυπωτές, και σε μια ευρύτερη ομάδα μικροσυσκευών, η οποία περιλαμβάνει μεταξύ άλλων τις οικιακές συσκευές, τα φωτιστικά και μικρές συσκευές ήχου και εικόνας. Πριν κάνουμε οτιδήποτε, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα κατάλληλα μέσα ατομικής προστασίας ή αλλιώς MAP. Πάμε τώρα να δουλέψουμε. Κάθε εργασία διαχείρισης προϋποθέτει τη χρήση διαφορετικών ειδών μέσων ατομικής προστασίας. Η επιλογή αυτών που θα πρέπει να χρησιμοποιούνται καθορίζεται από τα κανονιστικά έγγραφα κάθε εγκατάστασης, όπως η γραπτή εκτίμηση επαγγελματικού κινδύνου. Οι εργασίες απορρίπανσης και επεξεργασίας θα πρέπει να εκτελούνται σε ενδεδειγμένους χώρους. Οι κυριότερες προδιαγραφές των χώρων αυτών είναι η στέγαση, το αδιαπέρατο βιομηχανικό δάπεδο με κατάλληλη κλίση, η ύπαρξη συστήματος συλλογής υγρών αποβλήτων και ελαιολάσποδιαχωριστή, ο επαρκής φωτισμός και αερισμός, η ύπαρξη συστήματος κατακράτησης αιωρούμενων σωματιδίων σε όλα τα σημεία που παράγεται σκόνη. Επίσης, θα πρέπει να τηρούνται προδιαγραφές ασφαλείας όπως σήμανση, οδηγίες ασφαλούς εργασίας, διάδρομοι κυκλοφορίας πεζών και οχημάτων, σχέδιο εκένωσης σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, σύστημα πυρανίχνευσης και πυρόσβεσης. Το σύνολο των απαιτούμενων προδιαγραφών του χώρου επεξεργασίας καθορίζεται από την αντίστοιχη αδειοδότηση και νομοθεσία. Πώς πραγματοποιείται η επεξεργασία των μικρών και μεγάλων συσκευών? Για τις συγκεκριμένες συσκευές, βασικό στάδιο της διαδικασίας είναι η απορρίπανσή τους. Η απορρίπανση μπορεί να πραγματοποιηθεί είτε χειρονακτικά, κατά το στάδιο της αποσυναρμολόγησης, ή κατά την μηχανική επεξεργασία. Η διαχείριση των συσκευών μπορεί να πραγματοποιηθεί μέσω κατάλληλων διατάξεων που μπορεί να περιλαμβάνουν κατατεμαχιστές, αποσυναρμολογητές, κοκκοποιητές και γενικότερα διατάξεις που μειώνουν το μέγεθος των αποβλήτων. Στη συνέχεια, μπορεί να πραγματοποιείται διαχωρισμός υλικών, κυρίως μετάλλων και πλαστικών, με τη βοήθεια ειδικών μηχανημάτων. Στόχος της διαδικασίας είναι η αφαίρεση των υλικών ειδικής διαχείρισης και η ανάκτηση πρώτων υλών όπως τα μέταλλα και τα πλαστικά. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι τα υλικά τα οποία, σύμφωνα με την νομοθεσία, πρέπει να αφαιρούνται κατά την απορρίπανση των συσκευών. Οι τύποι των πυκνωτών που θα πρέπει να αφαιρούνται από τις συσκευές είναι πυκνωτές που περιέχουν PCB, όπως για παράδειγμα κλοφέν, ηλεκτρολιτικοί πυκνωτές ύψους ή διαμέτρου μεγαλύτερου των 2,5 εκατοστών ή ανάλογου όγκου. Καλή πρακτική αποτελεί η αφαίρεση των πυκνωτών σε αρχικό στάδιο επεξεργασίας πριν τον κατατεμαχισμό των συσκευών. Σε αντίθετη περίπτωση, είναι πιθανή η καταστροφή τους και επομένως η διαρροή επικίνδυνων ουσιών που αυτοί περιέχουν. Εφόσον δεν είναι δυνατή η αναγνώριση του τύπου του πυκνωτή, καλή πρακτική αποτελεί η διαχείρισή τους σαν να περιέχουν PCBs. Οι μπαταρίες μπορούν να βρεθούν σε διάφορους τύπους συσκευών, όπως για παράδειγμα στις φορητές μικροσυσκευές καθώς και στις πλακέτες.
Καλή πρακτική αποτελεί η αφαίρεση των μπαταριών σε πρώτο στάδιο επεξεργασίας, πριν τον κατατεμαχισμό των συσκευών. Ειδικά για τις μπαταρίες λιθίου, οι οποίες χρησιμοποιούνται ευρέως σε κινητά τηλέφωνα και φωτογραφικό εξοπλισμό, θα πρέπει να ακολουθούνται ειδικές πρακτικές χειρισμού. Σε κάθε περίπτωση, θα πρέπει να αποφεύγεται η έκθεσή του σε υγρό ή θερμό περιβάλλον, δεδομένου του μεγάλου κινδύνου ανάφλεξης. Για την αποτελεσματική κατάσβεση πυρκαγιάς από έφλεκτα μέταλλα όπως το λίθιο, ο χώρος διαχείρισης μπαταριών τέτοιου τύπου θα πρέπει να διαθέτει πυροσβεστήρα τύπου D. Η πλειοψηφία των συσκευών περιέχει πλακέτες τυπωμένων κυκλωμάτων, οι οποίες πρέπει να αφαιρούνται εφόσον η επιφάνειά τους είναι μεγαλύτερη των 10 τετραγωνικών εκατοστών. Για τις πλακέτες που μπορεί να εμφανίζονται κατά το στάδιο της μηχανικής επεξεργασίας, καλή πρακτική αποτελεί η αφαίρεση του συνόλου των πλακετών ανεξαρτήτου μεγέθους. Κακή πρακτική αποτελεί η εξής. Πριν από την περαιτέρω διαχείριση των πλακετών, θα πρέπει να πραγματοποιείται αφαίρεση των μπαταριών καθώς και των πυκνωτών που εμπίπτουν στο πεδίο εφαρμογής. Κακή πρακτική είναι η εξής. Σε περίπτωση που δεν είναι δυνατός ο διαχωρισμός των πυκνωτών που πρέπει να αφαιρεθούν, καλή πρακτική αποτελεί η αφαίρεση του συνόλου των πυκνωτών της πλακέτας. Οι λαμπτήρες εκένωσης αερίων περιέχονται σε πολλούς τύπους συσκευών και θα πρέπει να αφαιρούνται πριν από οποιοδήποτε στάδιο επεξεργασίας, γιατί μπορεί να περιέχουν υδράργυρο. Καλές πρακτικές είναι οι εξής. Υδράργυρος μπορεί να βρεθεί και σε κατασκευαστικά στοιχεία συσκευών, όπως οι διακόπτες υδραργύρου. Μελάνια και τόνερ βρίσκονται σε φωτοτυπικά μηχανήματα και εκτυπωτές και πολλά από αυτά μπορεί να περιέχουν επικίνδυνες ουσίες όπως βαρέα μέταλλα. Καλή πρακτική αποτελεί η αφαίρεσή τους σε πρώτο στάδιο επεξεργασίας, έτσι ώστε να αποφεύγεται ο κίνδυνος διάχυσης των ουσιών αυτών στο περιβάλλον. Σε περίπτωση διαρροής σκόνης, αυτή θα πρέπει να συλλεχθεί με τη χρήση κατάλληλου τύπου σκούπας. Κακή πρακτική αποτελεί η εξής. Συσκευές που μπορεί να περιέχουν στοιχεία με ραδιενεργές ουσίες αποτελούν μερικοί τύποι ιατρικού εξοπλισμού και ανιχνευτών καπνού. Ορθή πρακτική αποτελεί η αναγνώριση και προσεκτική αφαίρεσή τους από οποιαδήποτε συσκευή και η τήρηση της προβλεπόμενης από την νομοθεσία διαδικασίας για την πρόληψη οποιοδήποτε ατυχήματος. Ελέγχεται ποιοτικά η διαδικασία της επεξεργασίας. Για τον ποιοτικό έλεγχο της διαδικασίας της επεξεργασίας πρέπει να τηρούνται τακτικές διαδικασίες παρακολούθησης. Δύο είναι τα βασικά στάδια αυτής της διαδικασίας. Το πρώτο είναι το λεγόμενο batch ή ισοζύγιο μάζας. Κατά αυτό το στάδιο πραγματοποιείται επεξεργασία ορισμένου δείγματος ποσοτήτων ΑΙΕ και σύγκριση κρίσιμων υλικών ειδικής διαχείρισης σε σχέση με τα όρια που θέτουν τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Το δεύτερο στάδιο είναι η χημική ανάλυση του ελαφριού κλάσματος κατατεμαχισμού των ΑΙΕ που προκύπτει από τη μηχανική επεξεργασία και η σύγκρισή τους με τα αντίστοιχα όρια των ευρωπαϊκών προτύπων.
Προσοχή, όλες οι χημικές αναλύσεις πρέπει να γίνονται από διαπιστευμένα εργαστήρια. Όλα τα υλικά ειδικής διαχείρισης που προκύπτουν από την επεξεργασία των ΑΕΕ οδηγούνται σε χώρους προσωρινής αποθήκευσης με επιπλέον ειδικές προδιαγραφές ασφαλείας. Ύπαρξη συστήματος συλλογής διαρροών και λεκάνης ασφαλείας. Κατάλληλη σήμανση. Ασφαλές κλείσιμο εισόδου. Πρόσβαση μόνο σε εξουσιοδοτημένο προσωπικό. Σύστημα πυρανίχνευσης και πυρόσβεσης. Αναγραφή κωδικών ΕΚΑ ανά είδος αποβλήτου. Τα υλικά ειδικής διαχείρισης οδηγούνται με τα απαραίτητα παραστατικά προς περαιτέρω διαχείριση μέσω αδειοδοτημένων εταιριών. Η μεταφορά τους θα πρέπει να γίνεται σε κατάλληλους περιέκτες με ειδική σήμανση. Στην περίπτωση διασυνοριακών μεταφορών απαιτείται η έκδοση των αντίστοιχων εγγράφων παρακολούθησης. Τα υπόλοιπα υλικά που προκύπτουν από τη διαδικασία της επεξεργασίας, όπως ο σίδηρος, το αλουμίνιο, το γυαλί και τα πλαστικά, οδηγούνται σε βιομηχανίες παραγωγής πρώτων υλών όπως οι χαλιβουργίες και οι αλουργίες. Είδαμε τις σωστές διαδικασίες διαχείρισης μεγάλων και μικρών συσκευών και επισημάναμε τις κακές πρακτικές. Είναι σημαντικό κατά την εργασία μας να μπαίνει προτεραιότητα στην προσωπική μας ασφάλεια αλλά και στην προστασία του περιβάλλοντος.